Όνομά σου? Κώστας. Ρε Κώστα, και πες μου, δεν έχω δίκιο? Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ναι. Δεν έχεις δίκιο, όχι. Δεν έχω δίκιο. Να σου πω, θυμάσαι το 4-2 του Γαύρου που προηγούμασταν 2-0? Και τι έγινε τότε? Τι έγινε? Το κλάδεμα του Καραπιάλη. Το κλάδεμα του Καραπιάλη. Ναι. Το πέσιμο το βρώμικο θες να πεις που έπεσε όλες παραμύθι? Ποιο παραμύθι? Το κλάδεμα, ρε, σου λέω, να πούμε που τον πήραμε. Ρε, άκου τι σου λέω εγώ. Το κλάδεμα που λες εσύ, τι ήταν 4 γκολ το κλάδεμα? Δηλαδή ένα κλάδεμα, άντε να πω ότι έχεις δίκιο. Ήτανε για 4 γκολ. Να σου πω κάτι. Ο Καραπιάλης τότε όταν έκανε το κλάδεμα είχε κίτρινη. Και το κλάδεμα που έκανε ήταν για κόκκινη κάρτα και δεν πήρε ούτε κίτρινη και συνέχισε το παιχνίδι. Ενώ εσύ... Τι θα μου πεις? Θα μου πεις για τον Παπαδάκο? Το θυμάσαι τον Παπαδάκο καλά? Εσύ πόσο χρόνο είσαι, ρε Κώστα? Εγώ πόσο είμαι? 21. Ναι. 21. Άρα και δεν μπορώ να σου θυμίσω για το ΔΕΔΕ παλιά. Όχι, δεν μπορείς. Άντε γεια που δεν μπορώ.